πατρίδα του Μεγάλου Βασιλείου, την Κεσάρια της Καπαδοκίας, τον Ιούλιο του 1924. Με φέρανε εις την Ελλήνας, μητέραν Ελλάδα 40 ημερών, προσφυγόπουλο. Εμεγάλωσα εις την ηρωική πατρίδα μου, την Κόνιτσα. Ο Πάτερ Παΐσιος από τα νεανικά του χρόνια έδειχνε ότι ήταν άνθρωπος ήσυχος, αγαπητός, εργατικός, φρόνιμος, είχε όλα τις καλονές. Η οικογένειά του έχει 9 παιδιά, φτώχεια μεγάλη. Το 15χρονο αγόρι εργάζεται ως μαραγκός και τα απογεύματα προσεύχεται ολομόναχο στο δάσος. Κάποιοι τον κοροϊδεύουν γι' αυτό. Αλλά να, μέσα από τα δέντρα ξεπροβάλλει σαν ήλιος εκείνος που ποτέ δεν κορόιδεψε κανέναν. Αρσένιε, του είπε ο Χριστός, εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή. Όποιος πιστεύει σε μένα και αν πεθάνει θα ζήσει. Και από τότε αυτοί οι δύο δεν χώρισαν ποτέ πια. Έλεγε ότι εάν γνωρίζαμε ότι ο άγγελός μας είναι τόσο κοντά μας, δεν θα νιώθαμε ποτέ μοναξιά. Έλεγε ακόμη ότι έχουμε φίλους μας, τον Άγιο Ιωάννη τον Πρόδρομο, έχουμε την Παναγία, η οποία είναι ιδιαίτερα κοντά μας, αλλά και τους Αγίους, οι οποίοι είναι φίλοι μας και μας κρατούν συντροφιά στη μοναξιά μας. Ακόμη έλεγε ότι τα μικρά παιδιά γελάνε γιατί βλέπουν τον άγγελό τους. Μετά το στρατιωτικό του, ο νεαρός Αρσένιος υπηρετεί τον ουράνιο βασιλέα και εξηγεί. Ο ασυρματιστής στον πόλεμο δεν πιάνει όπλο. Πιάνει όμως επαφή με το επιτελείο του και φέρνει ενισχύσεις. Έτσι και μοναχός, με τις προσευχές του, έλκει την βοήθεια του Θεού και σώζει περισσότερους ανθρώπους από το να βρισκόταν μέσα στον κόσμο. Καλούσε τη γειτονιά στην κάθε μία γειτόνισσα, ποιος είναι άρρωστος από αυτή τη γειτονιά, ας πούμε. Τι χρειάζεται εκείνη η γριούλα. Ο πατήρ Παΐσιος είχε το χάρισμα να θεραπεύει αρρώστους που έπασχαν από νευρολογικές ή ψυχικές παθήσεις. Επίσης θεράπευε ετοιμοθάνατους, ναρκωμανείς και ακόμη είχε παρουσιαστεί σε ένα νέο που ήθελε να αυτοκτονήσει και τον έσωσε από το θάνατο. Μια φορά όμως μου είχε πει ότι ερχόντας από το μοναστήρι είχε την ιερά εικόνα και τα λείψανα στον πλάτη του και ήταν βράδυ βέβαια. Για μια στιγμή παραπάτησε και έπεσε κάτω στο χάος, πολλά μέτρα κάτω. Και όπως έπεσε κάτω όρθιο, είπε Παναγία μου και βρέθηκε πάλι όρθιος. Του Θεολόγου στη Σουρωτή Θεσσαλονίκης. Εδώ όταν ερχόταν ο γέροντας εδέχεται πολύ κόσμο, πονεμένους, προβληματισμένους, έδινε την ευλογία του, έπαιρναν την ευχή του και βεβαίως έβρισκαν λύσεις στα προβλήματά τους. Εκεί τον είδα όρθιον να προσεύχεται με τα χέρια υψωμένα στον ουρανό. Ένας βαθύς ασκητικός πατέρας της Ανατολής, το τελευταίο ίσως πνευματικό παιδί της Καπαδοκίας, ήταν εκεί μπροστά στα μάτια μου σε μια στιγμή πνευματικής μεταρσίωσης. Στο Άγιον Όρος τώρα πια με αδιάκοπη νηστεία και προσευχή, αφού... Μακάρι όσοι τρελάθηκαν από θείο έρωτα, όσοι στερήθηκαν, περιφρονήθηκαν, γιατί άφησαν ανέγγιχτες τις καταθέσεις τους στην τράπεζα του ουρανού. Μακάρι αυτοί που πάνε και έρχονται στον παράδεισο με όχημά τους μόνο ένα παξιμάδι. Όταν κάποτε ήταν κλεισμένο στο κελί του και είχε εξαντληθεί από την νηστεία, επιθύμησε κάποια στιγμή να φάει κάτι. Και τότε εμφανίστηκε ένας αητός που κρατούσε στα νύχια του ένα ολόφρεσκο ψάρι και το οποίο το άφησε και έπεσε μέσα στην αυλή του γέροντα. Ύστερα στο κελί Παναγούδα
όπου γράφει τα σοφά βιβλία του και δέχεται κόσμο. Όταν αργότερα διάβασα τα βιβλία του, κατάλαβα βέβαια ότι ο άνθρωπος αυτός που μόλις είχε βγάλει το δημοτικό σχολείο συνδύαζε σχεδόν τέλεια την άνεση ενός δυτικού φιλοσόφου με το συναίσθημα της ορθόδοξης εμπειρίας. Με ρώτησε από πού είμαι. Φυσικό ήταν, επειδή ζω πάρα πολλά χρόνια στην Κοζάνη, να πω ότι είμαι από την Κοζάνη. Η συζήτηση περιστράφει σε άλλα θέματα και σε κάποια στιγμή σήκωσε τα μάτια, με κοίταξε και μου λέει: «Κωστής από τη Σαμαρίνα, πας στο χωριό, δεις τίποτα για τις εκκλησίες?» Τα χάσα, ομολογουμένως ότι δεν περίμενα να ακούσω τον τόπο από τον οποίο πράγματι κατάγομαι. Ο γέροντας είχε και μια ιδιαίτερη αγάπη προς τα ζώα. Η σχέση του με τα ζώα ήταν όπως η σχέση των πρωτόπλαστων μέσα στον παράδεισο. Είχε ένα βατραχάκι που το έκανε συντροφιά, τάιζε τα πουλάκια, είχε 2 οχές οι οποίες πήγαινε και τους έβαζε νεράκι. Κάποτε όμως η οχιά έφαγε το βατραχάκι του. Ο γέροντας τη διέταξε να το βγάλει αμέσως ζωντανό και την έβαλε και 2 μέρες νηστεία. Κι όμως, οι Άγιοι αρρωσταίνουν. Είναι ένας τρόπος να σμίξουν περισσότερο με το σταυρωμένο Χριστό και τους πονεμένους ανθρώπους. Το Φεβρουάριο του 1994 είδα τον γέροντα Παΐσιο στο μοναστήρι της Φεοδοτής. Έπασχε από καρκίνο του εντέρου. Στο διάστημα αυτό που έμεινε στην εντατική, παρά το ότι πρέπει η εγχείρηση προκαλεί πόνο και ανησυχία, ήταν πάρα πολύ ήρεμος, ήσυχος και έδινε θάρρος εκείνος σε εμάς. Ο γέροντας διατήρησε αυτή την αρχοδιά και την καλοσύνη μέχρι το τέλος της ζωής του. Θυμάμαι στο νοσοκομείο, όταν τον βγάλανε από το χειρουργείο και ήταν με τον αναπνευστήρα στη μύτη, ήταν με τους καρδιογράφους στα βίσματα στο στήθος και με τις διασωληνώσεις που του είχαν κάνει όλα, τον ρώτησα μόλις συνήλθε από την αναισθησία γέροντα, του λέω πώς αισθάνεσαι, και έτσι χαμογελώντας μου δείχνει το πρόσωπο και μου λέει την μάσκα του οξυγόνου, μου λέει σαν αστροναύτης. Με είπε χαρακτηριστικά ότι την ημέρα που τον διάγνωσαν με καρκίνο έκανε τον γλυκότερο ύπνο της ζωής του. Δεν έχω συναντήσει πολλές φορές στα 20 χρόνια που είμαι στη μονάδα εντατικής θεραπείας ανθρώπους που είχαν την ηρεμία και την ησυχία και τη συνεργασία του πατρός Παϊσίου. Εδώ ο γέροντας κοιμήθηκε τον Ιούλιο του 1994 και έχουμε την αίσθηση ότι ποτέ δεν έφυγε από εδώ, αλλά πάντοτε βρίσκεται εδώ με το πνεύμα του και με την ψυχή του και καθοδηγεί και δίνει και εξακολουθεί να δίνει την ευλογία του σε όλους εμάς.